Ο άλλος τραγουδάει, ο άλλος. Nice ass, Bates. Πάμε ρε ψεύτη! Γκούνι, καραγκούνι. Μην ξάσκω, θα σκοτώσει. Πάμε, έλα! Έλα ρε μαύρε! Βγήκε. Έλα ρε ομάδα. Έλα! Πάμε. Όχι ρε! Έλα βράχνες. Κοίτα ρε. Τελείωσε βράχνες. Θα τραβάζω έτσι ρε. Εννοείται. Μαλακέτη δεν έχω χώρο ρε. Θες να διαγράψεις λίγο. Άκου τι λέει το γατάκι. Κάνει zoom το iPhone. Το iPhone θα κάνει αυτά. Πάρε iPhone. Πώς θα το δεις στο σπίτι. Εντάξει παίζει να το παίρνει ο κόμμενο έτσι. Παλιά την ομάδα. Πάρτε τις τώρα. Άμα το πάρουν αυτό είμαστε καλοί. Βαγγέλη 18 δεν είναι. Δεν υπάρχει μνήμη ρε γάμο. Μπράβο ρε. Έλα! Για λίγο! Μπες ρε! Έλα στην γραμμή είναι δικό μας είναι! Φλάς γιατί βάζει ρε μαλάκα. Τι βάζω φλάς, έχει φλάς. Μην ανοίξεις τα χέρια ρε μαλάκα! Όχι πιτσι, Τι έγινε? Τι έδωσε. Γκρέκ, τι έδωσε? Έλα. Δεν πάω να φτιάξω μαλάκα. Έλα ρε! Έλα κοιτάξτε τον συμφωνία. Ολόκληρο πρίγκιπας φέραμε εδώ ρε. Κάμω το χάσουμε. Βαρέθηκες Κωστά. Όχι. Δεν βλέπω εσύ να κοιμηθεί. Άγγελε, δώσε πάμε από πάνω. Πάλι τραυματιστεί κάτι. Έλα, ράγκη θα σου πάρω. Έχουν γαμηθεί ρε φίλε αυτοί. Όλο χτυπάνε, όλο πονάνε, όλο... Πού το Πανσεραϊκός σου καθυστέρησε. Αλλαγή. Γκρέκ, τι έδωσε τώρα. Δεν ξέρω, μην το πήρατε. Ωραίο αρχηγό έχουμε. Πίνω μπύρες λέει. Θα βλέπεις φουντή. Τι θες να... Ναι, πλάκα. Να μάζεψεις. Έλα, πολύ
το καλώδιο που να πληρώνεται με την ώρα, έτσι. Αλλά μαζί μία ώρα δεν κάνουμε τα καλώδια. Από εδώ μέχρι το καλώδιο το καλώδιο. Έλα ρε Έλα! Εσείς νομίζω ότι είναι δίπλα μου. Έλα. Υπάρχει κεφάλα τώρα εδώ. Έχεις τώρα με το μαλλί σου, το θαυμάσαμε. Πότε θα στα τόψω εκεί. Κάτω στον ύπνο του τώρα. Ωραία που τραβάς τώρα. Η τραβάγα. Πήγαινε κάνε μπανιό, ακούς. Και έλα από το σπίτι μου να φύγουμε στο πίχτη. Τον έχεις δει εσύ. Έλα ρε πούλι μου. Δεν γίνονται ρε αυτά. Άνοιξε τώρα στα πλάγια, άντε να πούμε 10 ώρες. Όλο! Δέκα πίσω. Κράμινο πάλι. Πάμε ρε ένα καλό. Όχι ρε. Ρε, τώρα γιατί πάει για τρεις ρε μαλάκα. Πόση ώρα έχει ακόμα. Τώρα γιατί σκράμματα τώρα απέναντι. Ναι, δεν μπορεί να το παίξει τώρα ρε φίλε, κοίτα που είναι. Τελειώνει σε λίγο. Λες και δεν ξέρεις. Άμα κάνεις 3 σκάμψη να πούμε να είσαι... Ναι, εντάξει. Αλλά τώρα να σου πω κάτι, τελειώνει το μάτς ρε φίλε. Ναι, γιατί δεν τον παίρνει μπας και το βάζει. Όχι, 13-11. Άγγελε. Έλα λίγο η εξέδρα. Εδώ η εξέδρα λίγο. Στάβα και τον καμεραμάν, λίγο και τον καμεραμάν. Πρέπει. Κράτα την παντόφλα του κυρίου από εκεί. Ρένο, άκου τη φωνή μου πώς έγινε. «1980». Πολύ ευθύνητος ο διαιτητής. Και από τη μαυρίλα Ταϊλανδός.
Πόσο είναι τώρα? 13-11. Κερδίζουμε με τράι. Όχι, τράι είναι να μπούμε μέσα, Ναι. Η κλωτσιά πώς είναι? Πέναλτι. Η κλωτσιά πώς Πέναλτι. είναι? Πέναλτι λέγεται. Α, κικ. Με ένα κικ κερδίζουμε. Αρκεί να μην φάμε έναν. Να μου τους ειδοποιήσουμε. Πάμε! Όπα, Κώστα. Έφυγε Καλό, καλό. Μπουνιά ήταν αυτό. Ήταν δυνατή μπουνιά. Τι δίνει, ρε. Μπουνιά έφαγε. Τον κατέβασε, ρωτήσω τον παμού. Άντε βρε μουγιά, όλο κάτω. Σηκωθείτε και λίγο πάνω, ρε. Εγώ τώρα τραβάω αυτό που είναι κάτω. Δάνο! Δάνο! Ναι, με τον πίσω. Δάνος! Δάνο! Πες μέσα. Πες μέσα. Είδες τους ακούνε ρε μαλάκα. Πρέπει να φέρουμε τύμπανα ρε μαλάκα. Να πάρουμε τον τότε την μπότα. Την πότα. Στις Rams ρε. Α. Με τις κλωτσίες πήγε πάει να σκάσουμε. Πρέπει να κόμπεις αυτός τώρα για να πάει μπάλα. Δηλαδή άμα το κλωτσίσεις, σε να κουμπίσει πρώτα.